Η Amazon σκέφτεται να ξεκινήσει την παράδοση πακέτων μέσω drone στο Ηνωμένο Βασίλειο και την Ιταλία. Συγκεκριμένα, η γνωστή αμερικανική εταιρεία δήλωσε ότι θα εισαγάγει το νέο σύστημα delivery στις δύο χώρες στα τέλη του 2024. Η Amazon ξεκίνησε τις εργασίες για αυτό το project πριν από περίπου μια δεκαετία και ελπίζει ότι θα είναι σε θέση να παραδίδει 500 εκατομμύρια πακέτα μέσω drone κάθε χρόνο μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Η νέα ανακοίνωση ήρθε καθώς η Amazon παρουσίασε τη νέα γενιά των drones στα κεντρικά της γραφεία στο Seattle. Ο David Carbon, αντιπρόεδρος της Amazon για την Prime Air, δήλωσε ενθουσιασμένος για την επέκταση της υπηρεσίας εκτός Ηνωμένων Πολιτειών. Η υπηρεσία παράδοσης προϊόντων είναι προς το παρόν διαθέσιμη σε λίγες μόνο περιοχές της Αμερικής. Η Amazon σκοπεύει να προσθέσει περισσότερες τοποθεσίες το επόμενο έτος. Η εταιρεία περιέγραψε για πρώτη φορά τα σχέδιά της για delivery μέσω drones το 2013, αλλά η υπηρεσία Prime Air ξεκίνησε στα τέλη του περασμένου έτους στις καθορισμένες περιοχές. Η παράδοση προϊόντων σε πελάτες εκτός των Ηνωμένων Πολιτειών θα αποτελέσει ένα σημαντικό επίτευγμα. Η εταιρεία δεσμεύτηκε να ξεκινήσει με μία τοποθεσία στο Ηνωμένο Βασίλειο και την Ιταλία και να επεκταθεί με την πάροδο του χρόνου, αλλά δεν δόθηκαν περισσότερες λεπτομέρειες. Η Υπουργός Μεταφορών του Ηνωμένου Βασιλείου είπε ότι η κυβέρνηση θέλει να αυξήσει τη χρήση των εμπορικών drones στη χώρα μέχρι το 2030. Γι' αυτό επιδοκιμάζει αυτή τη συνεργασία με την Amazon. Η αμερικανική εταιρεία του Jeff Bezos παρουσίασε πρόσφατα ένα νέο μοντέλο drone, το MK-30, το οποίο σχεδιάζει να φέρει σε λειτουργία άμεσα για τις παραδόσεις στο Ηνωμένο Βασίλειο και την Ιταλία. Το drone έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να μπορεί να πετάει σε ελαφριά βροχή και ισχυρότερους ανέμους, ενώ μπορεί να πετάξει και το βράδυ. Ωστόσο, χρειάζεται άδεια από ρυθμιστικές αρχές για να κάνει τέτοιες πτήσεις. Η εταιρεία είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει οποιασδήποτε ανησυχίες έχουν οι ρυθμιστικές αρχές και οι πελάτες σχετικά με την ασφάλεια του drone. Ο Carbon ισχυρίστηκε ότι η παραγγελία ενός αντικειμένου που παραδίδεται με drone MK-30 θα ήταν εκατοντάδες φορές πιο ασφαλής από το να οδηγήσετε σε ένα κατάστημα για να το αγοράσετε. Στη σύγχρονη εποχή, όπου η τεχνολογία προοδεύει με ταχύτητα φωτός, η παράδοση προϊόντων με τη χρήση drones αναδύεται σαν ένας ευπρόσδεκτος νέος φορέας στη διανομή. Οι δυνατότητες είναι ατελείωτες. Μπορεί να επιτευχθεί μια σημαντική εξοικονόμηση χρόνου στις διαδρομές παράδοσης, ενώ τα drones έχουν την ικανότητα να προσγειώνονται και να αναχωρούν από σχεδόν οποιοδήποτε σημείο, δίνοντας τη δυνατότητα για πιο άμεση και ευκολότερη συλλογή και παράδοση εμπορευμάτων. Τέλος, τα drones είναι πιο φιλικά προς το περιβάλλον σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους διανομής.